Γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Minecraft και πρέπει να κάνουμε δύο πράγματα. Ή τρία. Τρία πράγματα, ναι. Πρέπει να χτίσουμε ένα σπίτι. Πρέπει να κοιμηθούμε, να επιζήσουμε μια νύχτα. Και να χτίσουμε κρεβάτι. Αυτό. Άμα πεθάνουμε κλείνει το βίντεο, ωραία. Άμα πεθάνουμε κλείνει το βίντεο. Άμα πεθάνουμε και οι δύο κλείνει το βίντεο. Αν πεθάνω εγώ απλά να βλέπω τον άλλον. Και αν πεθάνει κι αυτός κλείνει. Δεν πρέπει να πεθάνουμε ρε. Δεν πρέπει να πεθάνω. Ωραία, πάμε για πέτρα. Πέτρα ρε. Το βράδυ θα χτίσουμε το σπίτι μας. Τι λέει μπρο, εγώ πάω για πέτρα. Είναι εσύ για σπίτι, εγώ πάω για πέτρα. Τι είπες? Πάμε. Πέτρα, πέτρα. Ναι. Ναι. Πρώτα δεν χτίζεις σκάλα για να ξαναπάς κάτω. Απλά θα πηδήξεις. Ναι. Βρήκα coal. Από what? Wait. Lincoln, κούλι. Πάμε. Πρέπει να πέσω και εγώ σε δύο. Καλά, ο άλλος θέλει να πεθάνω από... Εγώ να πεθάνω από το φαΐ. Καλά θα πάει αυτό. 2 λεπτά βίντεο. Μπαμ. Πάμε. Έλα, coal. Μην είσαι πολύ. Είναι πολύ. Σκάλα, πες ναι να ευχαριστώ. Σκατό. Θα κλείσω μέσα. Όχι, δεν κλείσεις μέσα. Έχω κλειστοφοβία. Ζόμπι. Ζόμπι πώς θα έρθει ρε μπρο. Θα κάνει τέλικο. Μα είναι σκοτάδι. Ωραία, τέλος πάντων. Ας κάνει. Πού είναι? Όχι πάλι. Θα κάνω ένα μέτρηση απλά. Τώρα τι να χτίσω. Σπατάκι. Κάτσε. Σπαθάκι, ξυλάκι. Πικαξάκι. Αξάκι. Σπιτάκι. Και φουρνάκι. Μπάου. Φουρνάκι, εγώ... Ω, μπρο. Σίγουρα είμαστε μόνο εμείς οι δύο στο σερβερ. Μπρο. Κάποιος είχε σκοτώσει ένα πρόβατο. Ναι. Τι λέει ρε. Τώρα αρχίσαμε ρε μπρο. Πάμε. Συνεχίζουμε. Δυναμία. Το σπίτι να είμαστε και... Δεν πρέπει να είμαστε μόνοι. Α, εμείς οι δύο είμαστε ρε μπρο. Πού έχεις πάει ρε μπρο. Α, νόμιζα ότι βρήκα πρόβατο, αλλά βρήκα αγγέλαδο. Θέλω... Εγγελάδα βρήκα. Αγελάδα. Εγώ θέλω ένα μπλε κρεβάτι. Γκουρούνι. Δεν έχω ψάξει καθόλου το δάσος σου. Εγώ πρόβατο θέλω. Ένα ρε μπρο. Δύσκολο είναι. Ναι, δύσκολο. Ένα προβασιό. Ένα πρόβαθο θέλω. Βάζω να ψηθεί το κρέας. Τι κρέας μόνο είναι. Ναι ρε μπρο. Τι θες? Wagyu. Πάμε στο δάσος. Εγώ πηδάω. Δεν είμαστε μόνοι. Γιατί? Υπάρχει κι αυτός... Ρε, το είδες. Ποιο? Στο δάσος. Ρε. Ποιο ρε? Τι είδες. Δεν είδα κάτι. Τι είδες στο δάσος. Όπα, Δεν sorry. είδα... Τι είδες στο δάσος. Μα θα με σκοτώσεις ρε. Ω! Μπρο, εμένα μου φάνηκε λες και είδα Φαΐ. ξύλο τέτοιο. Φαΐ. Αλλά να ούτε έβαλα τα παλάτια. Πεινάς. Όχι. Και έχω ένα μήλο.
το δέντρο. Οπότε εγώ είμαι καλό. Ωραία. Oh, Wagyu beef. Πάμε. Πού πάμε? Πάμε να σκοτώσουμε πράγματα. Πόσα? Ναι ρε φίλε. Θα φτιάξω κρεβάτι. Εγώ πάω να φτιάξω σπίτι. Πήρε. Άλλος πάει να φτιάξει σπίτι. Εγώ εδώ. Ένα μπλε κρεβατάκι. Ένα μπλε κρεβατάκι γιατί νιστάζω. Μπαπ. Μπουπ. Ωραία, να το κρεβάτι. Φαΐ. Σπάγει το φουρνάκι. Μπαπ. Δεν έχω κάτω τον ταΐσο όμως, δεν μπρο. Πρέπει να σε πάρεις. Όσο κάνουμε το lead, κάτσε. Στάθη, εγώ έχω ένα σκυλί. Εγώ έχτισα το σπίτι. Έρχομαι. Το χτισές? Εγώ φέρνω ένα σκυλί. Ω πρώτη φάση. Ωραία, κάτσε, θέλω το crafting. Έχει crafting table. Κάτσε ρε μπρο. Έχουμε και μέσα crafting table. Δεν πειράζει. Θα το πάρω. Να έχουμε διπλό. Μπαπ. Έδωσα και το σκυλί μέσα. Θα φάω λίγο. Ω, ζόμπι ακούω. Έκλεισε την πόρτα. Σταθεί. Και το κρεβάτι μου στο παρουσιάζω. Εν τω μεταξύ, όταν πάω να κοιμηθώ, αντί για να μου λέει σήκωμα κρεβατιού και το άλλο κουμπί που δεν ξέρω τι κάνει, μου λέει πέθανες. Πέθανες. Κοιμήθηκες. Ίσον πέθανες. Άμα δεν κοιμάσαι, πεθαίνεις. Έχω και δεύτερο crafting table. Να βάλω τόρτσις. Είναι κυριολεκτικά για ένα δευτερόλεπτο μου λέει πέθανες και μετά μου λέει αυτό εδώ. Αου, τα ακουστικά μου. Μου λέει η νύχτα θα παραλυθεί όταν κοιμηθεί. Let's go. Εγώ τώρα. Ωραία. Ιδέα. Ωραία. Ωραία. Κλείνω μία την κάμερα. Πάμε να βρούμε ένα άλλο κρεβάτι και ερχόμαστε. Ναι, παιδιά, γυρίσαμε. Βρήκαμε ένα δεύτερο κρεβάτι και σκοτώσαμε κάτι σκελετούς. Μπρο με την πρώτη. Με την πρώτη. Μ' αγαπάει. Πάρ' το. Δεν το θέλω αυτό. Μ' αγαπάει αυτό το σκυλί. Το ξέρω. Πάμε για ύπνο. Δεν είναι φορά. Βρήκαμε κρεβάτι. Όλες. Α. Βγες έξω. Έλα, σταθεί. Κάτσε δίπλα μου. Μπρο, μόλις αράχνεις, πες μου στο σπίτι. Γιατί? Να μπορώ να αράχνεις. Ωραία, φίλε. Ωραία, έλα δίπλα μου. Άντε εδώ που πάνω από εδώ. Έλα. Έλα δίπλα μου, αγόρι μου. Ας καλά. Και αυτό ήταν το βίντεο. Κάναμε αυτά που είπαμε. Χτίσαμε ένα σπίτι. Βρήκαμε κρεβάτι και επιβιώσαμε μια μέρα. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Τα λέμε.